σας! Επεισόδιο 4 της σειράς Φυσική Αγωγή και Αναπηρία και σημερινό μας θέμα η εγκεφαλική παράλυση. Η εγκεφαλική παράλυση είναι η πιο κοινή κινητική αναπηρία που εμφανίζεται στην παιδική ηλικία και περιγράφει μία ομάδα μόνιμων διαταραχών της ανάπτυξης της κίνησης και της τάσης του σώματος, οι οποίες προκαλούν περιορισμούς στις δραστηριότητες και φυσικά επηρεάζουν την ψυχοκινητική ανάπτυξη των παιδιών. Προκύπτει από τραυματισμό του εγκεφάλου είτε κατά την κοίηση, είτε κατά τον τοκετό, είτε έπειτα από τη γέννηση. Και επίσης μπορεί να εμφανιστεί με 6 διαφορετικές μορφές. Η πιο κοινή από αυτές είναι η σπαστικότητα, επίσης υπάρχει η αταξία, η αθέτωση, η δισκαμψία, η ατονία και τέλος οι μεικτές μορφές. Επίσης μπορεί να προκαλέσει μειωμένο κινητικό συντονισμό, μειωμένο ορθοστατικό τόνο, καθώς και μειωμένη μυϊκή δύναμη. Επίσης υπάρχουν 5 είδη προσβολής των άκρων από την εγκεφαλική παράλυση, τα οποία είναι η τετραπληγία, η ημιπληγία, η παραπληγία, η μονοπληγία και η διπληγία. Και καθένα από αυτά περιγράφει το πόσα μέλη ή ποια μέλη έχουν προσβληθεί. Γενικά χαρακτηριστικά των ατόμων με εγκεφαλική παράλυση μπορεί να είναι η ακούσια κίνηση των μελών του σώματος, η επιρροή της ομιλίας και του γνωστικού τομέα, οι αισθητηριακές αλλοιώσεις και η επιρροή στην αντίληψη. Κάποια άτομα μπορεί να παρουσιάσουν και νοητική υστέρηση, ενώ τέλος μπορεί επίσης να συνυπάρχει επιληψία και να υπάρχουν δυσκολίες στην αυτονομία, ανάλογα φυσικά με το είδος της εγκεφαλικής παράλυσης και τις ανάγκες του κάθε ατόμου. Ακόμα μπορεί να συνοδεύεται και από άλλα χαρακτηριστικά, όπως η απώλεια ακοής, η διάσπαση προσοχής, η απραξία, οι ακούσιες μυϊκές συσπάσεις ή και την δυσκινησία. Τα πρώτα χαρακτηριστικά που μπορεί να παρατηρήσουμε σε ένα παιδί με εγκεφαλική παράλυση είναι η δυσκολία του στο να κάτσει ή στο να γυρίσει πλευρό όταν είναι ξαπλωμένο, καθώς και η δυσκολία του στο να μπουσουλήσει, να περπατήσει ή ακόμα και να γελάσει. Έπειτα, τα παιδιά εμφανίζουν μειωμένη καρδιοαναπνευστική αντοχή, αυξημένο ενεργειακό κόστος ώστε να κάνουν μία κίνηση, μεγαλύτερη μυϊκή κόπωση ή μυϊκή αδυναμία, μειωμένη ευληγησία και αυξημένο μυϊκό τόνο, ο οποίος συνδέεται και με την σπαστικότητα. Με σκοπό λοιπόν εμείς ως γυμναστές ειδικής αγωγής να βελτιώσουμε τη λειτουργικότητά τους, την υγεία τους, αλλά και τη φυσική τους δραστηριότητα, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε σε ποια από τις 8 κατηγορίες ανήκει κάθε άτομο με εγκεφαλική παράλυση, όπως τις αναφέρει ο Διεθνής Οργανισμός Αθλητισμού και Αναψυχής για άτομα με εγκεφαλική παράλυση. Αυτές οι κατηγορίες βασίζονται στα άκρα που έχουν προσβληθεί, αλλά και στη λειτουργικότητα του ατόμου. Εκτός αυτού, φυσικά πρέπει να έχουμε στο νου μας την ηλικία τους, καθώς επίσης και τις δικές τους προτιμήσεις. Έτσι, υπάρχουν 3 διαφορετικές περιπτώσεις προσαρμογών. Η μία είναι είτε να προωθήσουμε ασχησιολόγιο και κινητικά παιχνίδια στα οποία ήδη το άτομο μπορεί να ανταπεξέλθει χωρίς να κάνουμε κάποιες προσαρμογές, είτε να απλουστεύσουμε το περιεχόμενο, να το προσαρμόσουμε, καθώς και τους κανονισμούς των παιχνιδιών, αν μιλάμε για κάποιο άθλημα ή για κάποιο κινητικό παιχνίδι. Παραδείγματος χάρη, αν ένα παιχνίδι κυλάει πάρα πολύ γρήγορα, μπορούμε να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε κάποιον κανόνα, έτσι ώστε η ροή να είναι λίγο πιο αργή και το άτομο να έχει το χρόνο να ανταπεξέλθει σε αυτό που του ζητείτε. Και τέλος, μπορούμε να προσαρμόσουμε τον τρόπο διδασκαλίας και το υλικό, αλλά όχι το περιεχόμενο. Δηλαδή, σε ένα κινητικό παιχνίδι μιας ομάδας, το άτομο με εγκεφαλική παράλυση, ας πούμε, να μπορεί να συμμετάσχει με τη χρήση του μπαστούνιου του ή η μπάλα που χρησιμοποιείται να είναι πιο ελαφριά ή από κάποιο υλικό πιο μαλακό. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν αθλήματα, ειδικά για τα άτομα με εγκεφαλική παράλυση, τα οποία είναι το ποδόσφαιρο σάλας, το ποδόσφαιρο 7, το μπότσια, ο στίβος, το πινκ-πονγκ, η κολύμβηση, αλλά και το μπάντμιντον. Έτσι λοιπόν, βλέπουμε ότι εκτός από το να συμμετάσχουν σε ένα πρόγραμμα είτε φυσικής αγωγής στο σχολείο, είτε εκγύμνασης όντας ενήλικες, έχουν και τη δυνατότητα, αν τους αρέσει και αν τους ευχαριστεί, να συμμετάσχουν και σε άλλα αθλήματα, στα οποία ανταγωνίζονται άτομα τα οποία είναι στη δική τους κατηγορία και έτσι μπορούν και να ωφεληθούν ως προς την υγεία τους, αλλά και ως προς την φυσική τους κατάσταση και την ψυχολογική και ψυχική τους διάθεση.
Ποια άλλα μπορεί να είναι τα ωφέλη μέσω της συμμετοχής τους σε φυσικές και αθλητικές δραστηριότητες? Ξεκινώντας από τα παιδιά, φαίνεται ότι όσο καλύτερη καρδιοαναπνευστική αντοχή έχουν, τόσο καλύτερη είναι και η λειτουργικότητά τους. Έπειτα, για κάθε ηλικία, αυξάνοντας τη μυϊκή δύναμη του ατόμου, καταφέρνουμε να μειώσουμε το ενεργειακό κόστος. Και φυσικά να βελτιώσουμε και να αυξήσουμε την αυτονομία τους και το να μπορούν να ανταπεξέλθουν σε καθημερινές δραστηριότητες. Ακόμα, ήδη από πολύ μικρή ηλικία, αλλά και σε μεγαλύτερες ηλικίες, δεν πρέπει να σταματάμε να προωθούμε ασκήσεις και κινητικά παιχνίδια, τα οποία να προωθούν την ανάπτυξη των βασικών κινητικών δεξιοτήτων, δηλαδή του χειρισμού, της μετακίνησης, αλλά και της σταθεροποίησης. Έτσι, μπορούμε να βελτιώσουμε τη στάση του σώματος, την ισορροπία, τον κινητικό συντονισμό, να βελτιώσουμε την αναπνοή τους, να αλλάξουμε το σωματικό τους βάρος αν αυτό βρίσκεται στα όρια του υπέρβαρου ή της παχυσαρκίας, αλλά και να τους βοηθήσουμε να αυξήσουν την ανεξαρτησία τους και κατ' επέκταση την αυτοεκτίμησή τους. Ακόμα, είναι πολύ σημαντικό να αναφερθεί ότι όσο πιο διασκεδαστική είναι η συμμετοχή τους σε μια δραστηριότητα, τόσο μεγαλύτερες πιθανότητες έχουμε να προωθήσουμε τα ωφέλη για την υγεία και τη φυσική κατάσταση που έχουμε θέσει ως στόχους. Τέλος, ο συνδυασμός της συμμετοχής τους σε φυσικά και αθλητικά προγράμματα με την προώθηση υγιεινών συνηθιών, την οποία πρέπει εμείς οι ίδιοι να κάνουμε ήδη από πολύ μικρή ηλικία, ώστε να τη συνεχίσουν όταν ενηλικιωθούν, τους κάνει να είναι ακόμη πιο δραστήριοι καθημερινά και εκτός δηλαδή μαθημάτων φυσικής αγωγής ή οποιοδήποτε μαθήματος επιγύμνασης και έτσι να αποφεύγεται η καθιστική ζωή. Όλα αυτά λοιπόν αποτελούν σημαντικούς παράγοντες ώστε η ζωή τους να έχει μια πολύ καλύτερη ποιότητα και έτσι να μπορούν να απολαμβάνουν περισσότερα πράγματα καθημερινά. Αυτό ήταν το 4ο επεισόδιο της σειράς Φυσική Αγωγή και Αναπηρία με θέμα την εγκεφαλική παράλυση. Θα χαρώ πολύ να ακούσω τις δικές σας εμπειρίες και σχόλια. Μπορείτε να μου γράψετε κάτω από το βίντεο, είτε να μου στείλετε προσωπικό μήνυμα σε σελίδες μου στο Facebook ή στο Instagram που θα βρίσκονται κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Και επίσης θα μου ήταν πάρα πολύ ευχάριστο να ακούσω τις προσωπικές εμπειρίες των ατόμων με εγκεφαλική παράλυση που ήδη έχουν συμμετάσχει είτε σε προγράμματα προσαρμοσμένου αθλητισμού από τα αθλήματα που προανέφερα, είτε σε άλλες φυσικές και αθλητικές δραστηριότητες και να μου πούν τι έχουν αποκομίσει μέσα από αυτό και αν όντως τους έχει ωφελήσει στη ζωή τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο της σειράς. Γεια σας!